κόσμο παχαίνει. Γιατί η Χριστίνα Κόμπουσα βρίσκεται στον Πειραιά. Πού είναι η Χριστίνα Σαν? Σε ένα βραβευμένο εστιατόριο. Και τιμημένο, παιδιά. Και θα παρουσιάσουμε τώρα το μεγαλύτερο μπέργκερ στην Ελλάδα. Παρακαλώ πολύ, συνδεόμαστε αμέσως τώρα με τον Πειραιά. Χριστίνα. Καλή σας ημέρα λοιπόν από τον Πειραιά. Βρισκόμαστε στο μπάρμπεκιου. Δίπλα μου είναι ο κύριος Μιχαήλ Ματζουράνης. Καλημέρα, Μιχαήλ. Ο οποίος θα μας γνωρίσει όλη την οικογένεια του Γενναίου. Και τι εννοείται, μην σας παραπλανήσω. Τι εννοούμε λοιπόν με την οικογένεια του Γενναίου? Ο Γενναίος ήταν το πρώτο μπιφτεκόψωμο με 2 μπιφτέκια, 2 τυριά, διπλό μπέικον, τηγανιτό αυγό. Και επειδή δεν έφτανε να χορτάσει τους πεινασμένους φίλους που μας επισκέπτονται, είπαμε να μεγαλώσουμε την οικογένεια με τον πατέρα του Γενναίου με 4 μπιφτέκια και τον παππού με 8 μπιφτέκια. Ναι. Ο παππούς δεν είναι ο παππούς. Θα πεθάνει. Ναι. Μπράβο τον παππού. Ο παππούς τώρα του Γενναίου γενικά έχει σουξέ στο εστιατόριό σας? Όλα μας τα προϊόντα έχουν σουξέ. Φαντάζομαι από άποψη γευστική 100%. Αλλά λέω σαν ποσότητα υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να φάνε με το παππού, το Γενναίο. Έχω χάσει και το γενναιολογικό δέντρο. Ένας άνθρωπος τον τρώει τον παππού. Υπάρχουν, έρχονται έτσι πιο νεαρής ηλικίας φίλοι, οι οποίοι είναι και πολύ αδύνατοι. Να ξέρετε, οι πολύ αδύνατοι είναι και οι πιο επικίνδυνοι. Να ξέρετε. Και πρέπει να σας πω ότι μου έλεγε πριν ότι δεν το έχει φάει μόνο νεαρός, αλλά και μια νεαρή κοπέλα, έτσι δεν είναι? Το κατάφερε. Νεαρή κοπέλα, εντάξει, ναι, περίπου το είχε καταφέρει, περίπου. Μα το περίπου, 8 μπιφτέκια πόσο να πεινάει, πόσο καιρό έχει να πάει? Συνολικά το βάρος του πιάτου είναι στα 3 κιλά. Με πατάτα? Με πατάτα, ναι. Με πατάτα, με τα πάντα, ναι. Με πατάτες, τις άλτσες, το τυρί. Τον παππού, συγγνώμη Χριστίνα, Ναι. αν πάμε τον παππού Δευτέρα, ξανατρώμε Παρασκευή? Γιατί κάποια 4 μπιφτέκια, άκουσα κάτι πολλές πατάτες, βλέπω κάποιες μαϊονέζ. 8. Επειδή το φαγητό μας είναι ελαφρύ, το βράδυ θα πεινάνε πάλι. Είναι ελαφρύ, είναι ελαφρύ. Κάτσε, τι βάζετε αέρα, Χριστιανέ μου, θα πάω τον παππού και θα μείνονται. Θα μας κάνετε τον παππού? Θέλετε λοιπόν να ξεκινήσουμε να στείλουμε τον παππού? Το Γενναίο. Ωραία λοιπόν. Έλα Μιχαήλ, το Γενναίο βέβαια. Ο παππούς του Γενναίου, ναι. Bread, grandpa, μπιφτέκι. Ξεκινάμε με μαγιονέζα Έτσι. στο κάτω μέρος του ψωμιού, μουστάρδα στο πάνω μέρος. Α, και μαϊονέζ και μουστάρδα. Ναι. Και ξεκινάμε τη συναρμολόγηση. Όπως βλέπετε το μπιφτέκι έχει απάνω και τυρί, σωστά Μιχαήλ, και μπέικον. Μάλιστα, 8 φέτες τυριού, 16 φέτες μπέικον, καραμελωμένα κρεμμύδια. Αγροκτήματα και αγροκτήματα έχει αυτός ο παππούς. Ναι. Και δεν μου λέτε... Θέλει οικοδομική άδεια. Ναι, φυσικά. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Μαρία, για πες μας. Με πολεοδομία. Έχουμε άδεια κανονικά από την πολεοδομία. Μέχρι πόσους ορόφους, 5 του παππού? Πω, 2, 4, χαμός γίνεται. Πώς τρώγεται ακριβώς αυτό το μπέργκερ? Αυτό λοιπόν ήθελα να ρωτήσω, πώς το τρώτε? Πρέπει να γίνει μετά η αποσυναρμολόγηση. Α, αποδόμηση. Μάλιστα. Με μαχαιροπύρουνο πάει αυτό, Εμείς προτείνουμε στον κόσμο να μην έχει μαχαιροπύρουνα, να λερώνεται με τα χέρια, με χαρτοπετσετούλες. Βάζετε μια στα πετά είσαστε τώρα, βάζετε τα σύνθη. Εδώ γίνεται χαμός, έχει και ημιυπαίθριο παππούς. Κάπως πρέπει να το σταθεροποιήσουμε όπως βλέπετε. Μάλιστα. Α, όλες. Πότε ξεκίνησε όλη αυτή η προσπάθεια? Γιατί μαθαίνω ότι το εστιατόριό σας έχει αναγνωριστεί και παγκοσμίως, διεθνώς, έτσι δεν είναι? Μάλιστα, σε ένα πολύ γνωστό ξένο site. Ναι. Είχαμε μπει στη 10η θέση. Ο παππούς. Δηλαδή με τα καλύτερα μπέργκερ στον κόσμο είχαν κερδίσει το barbecue την 10η θέση. Και στο Athens Burger Festival που είχε γίνει πριν από λίγο διάστημα στην Αθήνα είχαν κερδίσει την πρώτη θέση. Μπράβο σας. Μας βράβευσε και μας έδωσε την πρώτη θέση. Κοιτάξτε τώρα τον παππού του Όπως Γενναίου. βλέπετε αυτός είναι ο παππούς του Γενναίου. Αυτό σχεδόν τον βάζεις δίπλα στον παππού και κάνετε παρέα να φάτε το γιο. Να ρωτήσω Νικό, κάτι. και βέβαια εννοείται ότι θα το συνοδεύσουμε και με τηγανιτές πατάτες. Φυσικά θα πάει στεγνός ο παππούς. Εγώ αν δεν θέλω να φάω το αυγό μπορώ ή θα παρεξηγηθεί ο παππούς? Μάλιστα, δεν παρεξηγούμαστε. Δεν παρεξηγούμαστε, εδώ είναι και οι πατάτες. Τώρα στάζει και ο Έτσι Φρόκος. και λίγες πατάτες βλέπω βάζεις. Μπόλικες. Φοβερές μερίδες.
Όλα μας στο κατάστημά μας είναι μπόλικα. Μπράβο, όλα παιδιά. τα πάντα. Και να σας πω κάτι, έρχεται και μία παρέα 10 άτομα. Και τρώνε τον παππού. Τρώνε τον παππού το γενναίο. Κοιτάξτε. Τα χέρια. Κανονικά. Δεν τον παραγγέλνει τον παππού μοιράζονται. το γενναίο μία παρέα για να τον φάει. Προτείνετε κάποια σαλάτα με τον παππού. Εγώ θεωρώ ότι μεταβολισμό. 2 με 3 άτομα το καταφέρνουν. Ναι, μωρέ, ναι. 2 άτομα, αν πεινάς ρε παιδιά, αν είναι το βασικό σου γεύμα. 2 άτομα. Ή αν προέρχεσαι από δίαιτα. Παραδείγματος χάρη, δηλαδή αν έχει κάνει ήδη δίαιτα 2-3 μηνών. Λες να νομίζω πάω να ότι το μετά- χαλάσω. Να πάει στράφιο το πρωί. Όχι, πας εκεί και λες γιατί έκανα δίαιτα. Τι βλακιά με περίμενε ο παππούς. Έτσι, μπράβο. Όρθιος, ωραίος, ωραιότατος. Μπράβο, σας ευχαριστούμε Μπράβο πάρα σας. πολύ. Καλές δουλειές να Συγχαρητήρια. έχετε. Καλές δουλειές. Καλημέρα, φιλιά. Καλημέρα. Τώρα δεν.